Σύμφωνα βέβαια με τα όσα υπόθηκαν έξω από το πλοίο, διότι η πρόσβαση του τηλεοπτικού συνεργείου μέσα στο πλοίο για να μιλήσει με το πλήρωμα ή με τον καπετάνιο ήταν αδύνατη, το πλήρωμα πραγματοποίησε λευκή απεργία διεκδικώντας τα δουλευμένα 7 μηνών από την εταιρεία. Δείτε στο σημείο αυτό τι εισέπραξε ο ανταποκριτής του Αντένα και συνεργάτης της τηλεόρασης του Σέντερ, Άγγελος Τζέλιος, μαζί με τον εικονολήπτη του σταθμού. Δεν έχω να σας πω κάτι, θα πάτε στο πρακτορείο. Ποιο δικαίωμα λοιπόν απαγορεύεται την κάμερα να ανέβει πάνω? Να ανέβει πάνω. Είναι αυτή τη στιγμή ο μόνος που μπορεί να σας επιτρέψει ο καπετάνιος να ανέβει πάνω. Λοιπόν, σας παρακαλώ, μας είπανε θέματα ότι... Γύρνα εδώ. Σε παρακαλώ κάτω. Δεν μου λες. Σε αυτό το λιμεναρχείο. Θέλω να μάθω. Ωραία, σε το λιμεναρχείο. Μέχρι να έρθει το λιμεναρχείο και το κάτω. Μέχρι να έρθει το λιμεναρχείο και το κάτω. Εντάξει, σε το λιμεναρχείο. Θα έρθει το λιμεναρχείο και το κάτω. Ωραία, αυτό όμως που κάνετε. Επειδή έχει μια κάμερα, τι νομίζεις? Θα σου πω τι, περίμενε. Εσύ τι είσαι, Επειδή έχει μια κάμερα. εσύ τώρα τι είσαι, Δικηγόρος. Δικηγόρος, αυτό που σου λέω. Γιατί δεν μου λέει, τον κόσμο αυτό το σκέφτεσαι. Τον κόσμο αυτό το σκέφτεσαι. Τον κόσμο το σκέφτεσαι. Φώναξε τον καπιτάνιο μας κάνουμε. Μη μ' ακουπάς. Μη μ' ακουπάς. Φώναξε τον καπιτάνιο να μιλήσουμε. Και ποιος εσύ είναι που απαγορεύεται, δικό σου το πλοίο. Μου κάνεις πλάκες κάνεις. Τον κόσμο το σκέφτεσαι. Τον κόσμο μου κάνει κακό. Στο λιμεναρχείο θα σου κάνω. Όχι. Επειδή έχει μια κάμερα να κάνουμε στη δουλειά. Λέω να μιλήσουμε. Λοιπόν, τι είναι ότι δεν ξέρει κανείς, δεν να σας ενημερώσει κανείς? Κάποιος είπε ότι αρρώστησε ο καπετάνιος, ο δεύτερος. Ναι. Μετά μας είπαν να κάνουν απεργία. Οι ναυτιεργάτες. Τι ώρα ήταν να φύγει το καράβι? 12. Τι ώρα? 12. 12 ήταν να χωρίσει. Και είναι 4. 4 είναι, δεν ξέρω. Μια επίσημη ενημέρωση. Το προσωπικό το ίδιο λέει δεν έχουν καν πληροφόρηση οι ίδιοι αν έχουν επίσκεψη κάποια άλλη εδώ κάτω οι ναύτες. Λέει είμαστε διαφορετικές επιστασίες, όπως λένε, και δεν ξέρουν αν έχουν κάποιοι άλλοι. Αλλιώς θα ήξεραν κι αυτοί. Δεν έχουν ενημέρωση. Άρα παραμύθια, ράδιο Αρβίλα για να μας κοροϊδεύουν είναι απλήρωτοι βέβαια. Ήταν να ρωτήσετε κάποιον από το καράβι. Καταρχήν να ρωτήσω κάτι. Φαντάζομαι ότι έχετε έρθει κάποιοι από μακριά. Πού έχετε έρθει? Από Θεσσαλονίκη. Από Θεσσαλονίκη. Ξέρετε αυτή τη στιγμή αν θα είναι. Εμείς είμαστε από την Καρικότητα σε Γεννησό, νομό Πέλας. Δεν ξέρω. Αυτή τη στιγμή ξέρετε. Τελευταία ώρα, πριν μισή ώρα ήρθε εδώ ο αξιωματικός υπηρεσίας του λιμενικού μετά από επίμονα τηλεφωνήματα 3 ωρών. Απουσιάζαν όλοι, ήρθε εδώ ότι έχει μια εικόνα αλλά δεν την έχει ολοκληρωμένη και έχει μπει μέσα υποτίθεται και ψάχνει το καπετάνιο. Ότι έχασε το καπετάνιο, δεν μπορεί να βρει το καπετάνιο. Δεν μπορεί να βρει το καπετάνιο. Ποιος το λέει αυτό για? Ο αξιωματικός που ήρθε. Ο αξιωματικός του λιμενικού που ήρθε. Σημειοφόρος ο βαθμός. Ήρθα ασθενοφόρο γιατί είπαν ότι αρρώστησε ο πρώτος καπετάνιος ξαφνικά, λιποθύμησε στη γέφυρα και ήρθα ασθενοφόρο εδώ, το είδαμε όλοι με τα μάτια μας, μετά από μια ώρα καθυστέρηση το καράβι, για να παραλάβει τον ασθενή, ανέβηκε στο νοσοκομείο και μετά από αρκετή ώρα μας ειδοποίησαν ότι θα επιστρέψει για να ξαναπάει στη θέση του. Ένας άνθρωπος που φεύγει λιπόθυμος από αυτή τη θέση, πηγαίνει στο νοσοκομείο, το δίνουν τις πρώτες βοήθειες και ξαναεπιστρέφει στη θέση του. Στον οδοντίατρο πηγαίνεις και παίρνεις μια μέρα άδεια από τη δουλειά σου. Και μετά έφυγε και ο ύπαρχος. Και μετά μας είπανε, ένας μηχανικός, τα ίδια τα παιδιά, τελικά από πολλές ώρες, αφού έπεσε και λίγο ξύλο επάνω στη ρεσεψιόν, να το λέμε και αυτό από τον αγανακτισμένο τον κόσμο, ότι δεν θα ξεκινήσει το πλοίο αν δεν μας πληρώσει η εταιρεία τα λεφτά μας. Είμαστε 7 μήνες απλήρωτοι. Ωραία. Δηλαδή βάλανε εμάς όλους μέσα και καλά κάνανε, έτσι, γιατί αλλιώς δεν θα τους εκβιάζανε. Και είπαν ότι αν δεν πληρώνουν. Βέβαια, εντελώς τυχαία το ασθενοφόρο ήρθε αφού πήγε και η τελευταία τα λίγα. Μόνο να σας πω τι να κάνω εγώ. Ήρθα από Σερβία και πού να πάω? Δεν ξέρω ούτε κανένας εδώ. Πού να πάω από εδώ? Πρέπει να πάω στη Λίμνο και με περιμένουν εκεί. Αυτό είναι τα 19 εκατομμύρια τουρίστες. Και η αστυνομία και όλη μέρα δεν είναι από βέβαια. χτες 12 φεύγω, κάνω ταξίδι μέχρι τώρα και τώρα τι τα κάνω? Μπορεί κάποιον να μου πει? Και την αστυνομία Σας εμείς την παρακαλώ. πήραμε τηλέφωνο, Και όχι την μας αρμόδια. Το 100 για πολλή ώρα, είμαι κάτοικος Καβάλας, έτσι. Το 100 για πολλή ώρα δεν σήκουν το τηλέφωνο. Ναι, αλλά εάν θα φύγουν πτώματα από πάνω, γιατί έπεσε και ξύλο. Ο εισαγγελέας Τι θα υπηρεσίας γίνει? που τον καλέσαμε. Τα πιστολάκια γιατί τα έχουμε, να τα χρησιμοποιήσουμε. Ο εισαγγελέας Έστω για υπηρεσίας. εκφοβισμό. Και αστικά προς τους πελάτες. Ναι.
Ο πράκτορας στα ειστήρια δεν έχει κόψει μέρες πριν. Ξαφνικά να μας να μην βγάζουν αυτοκίνητα μόνο. Απλά να ξέρετε, παιδιά, να ξέρετε, ήμασταν πάνω στο καπετάνιο καμιά 5-10 άτομα. Σε 2 ώρες θα βγάλει ανακοίνωση ο καπετάνιος. Από το καπετάνιο και μισό. Σε 2 ώρες με πρόθεση της εταιρείας να φύγει το πλοίο. Αυτό. Ότι η εταιρεία θέλει να φύγει το πλοίο, ο καπετάνιος θέλει να φύγει και περιμένει σε ένα πλοίο να βγάλει την ανακοίνωση αυτό το πράγμα. Οπότε μην κουνάμε αυτοκίνητα, άμα θέλει να φύγει κανένας, ότι δεν γίνεται δυστυχώς για την ασφάλειά μας. Ποιος παρουσιαστούντας άλλος τρόμος, όσο τον ψάχνει. Να καταλάβετε το γελίο της ιστορίας. Λοιπόν, το περιστατικό είναι αληθινό που έγινε με το μηχανικό, αλλά δεν είναι η αιτία που δεν φεύγουν. Η αιτία που δεν φεύγουν είναι οι μισοί έκαναν επίσκεψη εργασίας για να πληρωθούν, γιατί δεν τους πληρώνει η ΝΕΠ. Πήγαν λοιπόν στις 2:30 ώρα και κατέβασαν την επίσκεψη εργασίας στο λιμεναρχείο. Έτσι. Αυτό σημαίνει ότι αν δεν πληρωθούν δεν φεύγουν. Υπάρχουν 2 δυνατότητες. Η μία είναι να εντέλει το λιμεναρχείο να φύγουμε με το προσωπικό ασφαλείο. Η δεύτερη, δεσμεύτηκε η ΝΕΛ ότι τους στέλνει τα λεφτά με κούριο. Πιστέψτε, δεν πιστέψτε την αλήθεια. Ή ψέματα, δεν το ξέρω. Τουλάχιστον αυτό που σας είπαμε. Σας λέω τα γεγονότα για να ξέρετε να μην υπάρχει παραφιλολογία. Όχι, καλά κάνετε, ευχαριστούμε. Ο καπετάνιος δεσμεύτηκε πρώτα να ανοίξει το air condition γιατί μας κάνει. Ναι, το δεύτερο, στις 2:30 ώρες θα βγάλει οριστική ανακοίνωση για το ταξί. Η ΝΕΛ λέει ότι θέλει να γίνει. Εμείς είπαμε ότι αν μας κρατήσεις για 2,5 ώρες εδώ με δικιά σου εντολή, η αγωγή που θα κάνουμε θα είναι σε σένα, όχι στην ΕΛ. Ότι μας παραπλάνησες και μας κράτησες 2,5 ώρες μέσα στο πλοίο ψέματα. Δεν το δέχτηκα. Παρ' όλα αυτά, ήμασταν 3 αστυνομικοί, ένας εγώ, γιατρός, μία νομικός και ένας δημοσιογράφος. Εμείς το καταγράψαμε το κύριο. Ζητήσαμε από τις αρχές να το καταγράψουμε. Και είπαμε, στις 2,5 ώρες, αν δεν γίνει το δρομολόγιο, εμείς θα πάμε σπίτια, ζητώντας αποζημιώσεις. Και θα πάμε στο αυτό. Αυτή ήταν η συνεννόηση, για να μην υπάρχουν εντάσεις, για να μην υπάρχουν. Ο ίδιος, αφού πρώτα κρυβόταν και παρουσιάστηκε, γιατί είδε ότι ανεβήκαμε στη γέφυρα, αφού λοιπόν παρουσιάστηκε, μας είπε ότι προσπαθεί να κάνει το δρομολόγιο και μας καταλαβαίνει. Τώρα πώς καταλαβαίνει κάποιος όταν ανεβάζει 2.000 άτομα και τα κάνει ομήρους για να πληρωθεί, δεν το καταλαβαίνω. Η μισή αστυνομική είναι απλήρωτη. Εμείς οι γιατροί είμαστε 8 μήνες απλήρωτοι. Όλοι είναι απλήρωτοι, κανένας δεν χρησιμοποιεί ομήρους στους άλλους ανθρώπους. Έτσι, αυτή είναι η ντροπή.